Παμ παραρά παμ παμ παμ. Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσω για έναν όρο που ο ίδιος εφήβρα, την οργιακή κοινοκτημοσύνη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στελονάριοι φίλοι, τις γυναίκες μας και οι άντρες σας πάνω τα αρσενικά και τα θηλυκά, θα έχουμε μια ερωτική κοινοκτημοσύνη. Γιατί όμως αυτή την ονομάζω οργιαστική? Γιατί πέρα από τον ελεύθερο έρωτα, ελεύθερος έρωτας σημαίνει ελεύθερος έρωτας. Ο καθένας μπορεί να ερωτοτοπίσει με όποιον θέλει, αλλά η οργιαστική κοινοκτημοσύνη πάει ένα βήμα λίγο πιο πέρα, θέτοντας δηλαδή ότι η κοινοκτημοσύνη δεν υπάρχει, δηλαδή δεν έχει κανένας στην ιδιοκτησία του καμία γυναίκα ή καμία γυναίκα δεν έχει στην ιδιοκτησία της κανέναν άντρα. Όλα γίνονται για χάρη του οργείου. Όταν θα γίνει αυτό δηλαδή το όργιο, όλοι μας θα περάσουμε από όλους, δηλαδή όλοι μας θα κάνουμε σεξ με όλους. Αυτό σημαίνει οργιαστική κοινοκτημοσύνη. Γι' αυτό πάει ένα βήμα λίγα και πιο παραπάνω από τον ελεύθερο έρωτα, που λέει ότι ο καθένας μπορεί να κάνει σεξ με όποιον θέλει. Στην οργιαστική κοινοκτημοσύνη όλοι κάνουμε με όλους. Αυτό σημαίνει μοιραζόμαστε τους ερωτικούς συντρόφους όλοι με όλους. Αφού βέβαια θα γίνει με το ζόρι, θα ερωτηθούν οι εκάστοτε ερωτικοί σύντροφοι αν γουστάρουν και αν μπορούν να κάνουν σεξ με όλους, για να μην τέλος πάντων προσβληθεί κάποιος ή νιώσει άσχημα άμα δεν το γουστάρει κάποια ή κάποιος, σπάντων και μείνει μπακούρι. Αυτό σημαίνει οργιαστική κοινοκτημοσύνη. Θέλει να προστατέψει δηλαδή τον κόσμο από αυτά τα ψυχολογικά προβλήματα και έτσι ρωτάμε τους πάντες, αν γουστάρουν τους πάντες, για να κάνουμε όλοι με όλους σεξ.